Δικηγόρο, αλλά και τον Γιώργο Φίλη, διεθνολόγο. Θα ήθελα να σας καλησπερίσω και τους τρεις. Καλησπέρα. Και Καλησπέρα. θα ήθελα να ξεκινήσω βέβαια από τον κύριο Φίλη. Επίσπευση ταξιδιού ή μάλλον και για δεύτερο ταξίδι θα πάει ο κύριος Αλέξης Τσίπρας, μην ξεχνάμε, 9 Μαΐου. Έτσι δεν είναι, κύριε Φίλη? Τι προσμένουμε τώρα από αυτή τη συνάντηση? Κοιτάξτε, είναι Τετάρτη και Πέμπτη. Κοιτάξτε να δείτε, όπως είχαμε πει, από τη Ρωσία μπορούμε να περιμένουμε πολλά και τίποτα ταυτοχρόνως. Χρησιμοποιώ την έκφραση που είχαμε πει την προηγούμενη φορά. Για ποιο λόγο? Διότι, όπως αντιλαμβάνεστε και όπως είπε η ελληνική κυβέρνηση, τουλάχιστον επισήμως δεν πρόκειται να ζητήσει χρήματα. Οπότε αυτό που, εν πάση περιπτώσει, ψάχνουμε τον τελευταίο καιρό είναι να βρούμε τα λεφτά έτσι ώστε να μπορούμε να είμαστε συνεπείς στις υποχρεώσεις μας προς τους δανειστές και εταίρους μας. Βέβαια, αυτό που θα μπορούσαμε να περιμένουμε είναι μια πιο ενεργή συνεργασία στον τομέα της ενέργειας. Μια συνεργασία η οποία θα περνάει βέβαια, έχει να κάνει και με το ρόλο της Τουρκίας στη συγκεκριμένη περιοχή, με το Turkish Stream και γενικά με το πώς θα μπορέσει η Ρωσία να στείλει το φυσικό αέριο που πρέπει από την Ουκρανία, αφού δεν μπορεί από την Ουκρανία να το στείλει από μια εναλλακτική διαδρομή προς την Ευρώπη. Και βέβαια, ίσως θα μπορούμε να περιμένουμε κάποια βελτίωση στο ζήτημα των αγροτικών μας προϊόντων, τα οποία θα πρέπει να φαίνεται ότι οι Ρώσοι το εξετάζουν να επιτραπεί η πώλησή τους στην ρωσική αγορά. Κάτι το οποίο βέβαια, όπως αντιλαμβάνεστε, μπορεί να δημιουργήσει αρκετά προβλήματα. Χτυπάει τείχος το εμπάργκο. Ναι, με την υπόλοιπη Ευρώπη. Για το συγκεκριμένο ζήτημα θα πρέπει να σας υπενθυμίσω ότι οι Ρώσοι συζητάνε και με τους Κυπρίους, οπότε μπορεί να γίνει ένα μπλοκ, ας πούμε, μεταξύ Αθήνας, Λευκωσίας και ίσως κάποιων άλλων εταίρων και χωρών οι οποίες θα ενδιαφερόντουσαν για το συγκεκριμένο θέμα. Και πουδενή και για κανένα λόγο θα ήθελα να πω, αφού μου δίνετε αυτή την ευκαιρία, δεν θα πρέπει να ακούσουμε φωνές όπως του κυρίου Σούλτς που είχαμε χθες τις προηγούμενες ημέρες. Δεν είναι δυνατόν μια Γερμανία να έχει 40 δισεκατομμύρια, τουλάχιστον 40 δισεκατομμύρια διμερές εμπόριο με τη Ρωσία, να έχει μια στρατηγική συμμαχία ενεργειακή με τη Ρωσία και να μιλάνε και να θέλουν οι Βρυξέλλες στην ουσία να σταματήσουν μια χώρα μέλος του ΝΑΤΟ, μια χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία είναι ανεξάρτητη, που μπορεί να έχει εξωτερική πολιτική ανεξάρτητη, να λένε ότι μπορεί στην ουσία να θέσει σε κίνδυνο τα εταιρικά συμφέροντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πουδενή λόγο δεν θα πρέπει στο συγκεκριμένο σημείο να υποκύψει η ελληνική κυβέρνηση. Θα πρέπει οπωσδήποτε, όσο το δυνατό περισσότερο, κρατώντας βέβαια τις ισορροπίες, όσο λεπτές και αν είναι, να χτίσουμε μια πολύ καλή σχέση και με τη Ρωσία, διότι όπως έχουμε πει, με το θέμα, η Ρωσία μας βοηθάει και σε άλλα θέματα εξωτερικής πολιτικής, τα οποία είναι πολύ πολύ σημαντικά για τον ελληνισμό, ειδικά στην Ανατολική Μεσόγειο, και αντιλαμβάνεστε τι εννοώ. Πολύ καλά αντιλαμβάνομαι. Κύριε Κίτσιο, υπάρχει οικονομική οσμή. Και να το πω έτσι απλά, όπως το έθεσε ο κύριος Φίλης, ένα βήμα πιο πέρα από τα ροδάκινα. Δηλαδή τι εννοώ? Γιατί να μας τρίξει τόσο πολύ τα δόντια ο κύριος Σούλτς? Τι έχει να φοβηθεί? Εγώ, κύριε Καπερναράκο, θα ξεκινούσα από ένα άλλο σημείο την κουβέντα. Από το σημείο ότι υπάρχει μια παγκόσμια σύγχυση σήμερα και όχι μόνο τοπική σύγχυση στην οικονομία. Και εμένα προσωπικά, σαν οικονομολόγο, με βρίσκει λίγο απροετοίμαστο η όλη κατάσταση. Θα πω και το εξής. Απορώ πώς οι Έλληνες Υπουργοί Οικονομικών μέχρι σήμερα μπορούσαν και συνέταξαν προϋπολογισμούς. Εγώ δεν το έχω ξαναδεί αυτό στην οικονομική επιστήμη να συμβαίνει. Τι θέλω να πω? Το ΑΕΠ αποτελείται από τρία κύρια μεγέθη, κυρίως μεγέθη. Το ένα μέγεθος είναι η κατανάλωση, το δεύτερο μέγεθος είναι οι εξαγωγές και το τρίτο μέγεθος είναι οι επενδύσεις. Τα δύο πρώτα μεγέθη στο ελληνικό ΑΕΠ τα τελευταία 6 χρόνια μιλάμε ότι πέφτουν ραγδαία. Στο τρίτο μέγεθος, στις εξαγωγές, υπάρχει μια αύξηση, η οποία όμως... Σκαμπανεβάσματα υπάρχουν και εκεί βέβαια. Σκαμπανεβάσματα, υπάρχει μια αύξηση σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Είχαμε μια αύξηση περίπου στο 11 με 12%. Παραπάνω. Καλά, μετά είπε στο 4%.
Για το 12-13 και μετά μιλάω. Υπολογίζεται γύρω στο 20%, αλλά και αυτό είναι πάλι ένα οικονομικό παράδοξο, γιατί προσωπικά δεν μπορώ να καταλάβω χωρίς επενδύσεις πώς μπορούν και προχωράνε οι εξαγωγές. Υπάρχει εδώ μια λογική εξήγηση, η οποία λέει ότι στηρίζονται καθαρά στη μείωση κόστους. Από την άλλη πλευρά υπάρχουν οι φόροι. Το ΑΕΠ είναι υπεραξία. Εγώ, σαν κράτος, εισπράττω φόρους μέσω της υπεραξίας, η οποία δημιουργείται από το ΑΕΠ. Αν το ΑΕΠ δεν δημιουργεί υπεραξία, είναι πολύ λογικό ότι εγώ δεν μπορώ να εισπράττω φόρους. Άρα, αυτή τη στιγμή, στην ελληνική οικονομία εισπράττονται οι φόροι, χωρίς όμως να παράγει υπεραξία το ελληνικό ΑΕΠ. Πώς εισπράττονται οι φόροι, το ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά, υπερφορολόγηση κτλ. Η γνωστή θηλιά τα τελευταία χρόνια. Άρα, εγώ, σαν οικονομολόγος, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο για έναν οικονομολόγο να συντάξει προϋπολογισμό κρατικό. Θα έρθει κάποιος και θα μας πει ότι υπήρξε αναδιάθρωση Γι' αυτό υπάρχουν και τα κρυφά email. PSI και τα λοιπά, ακριβώς. Γι' αυτό υπάρχουν και τα κρυφά email. Αλλά κύριε Καπαρνάκο, τι συνέβη εκεί? Υπήρχε μια αναδιάρθρωση η οποία δεν πέτυχε. Συνήθως στις επιχειρήσεις στην αγορά, όταν δεν πετυχαίνει μια αναδιάρθρωση, είναι πολύ λογικό, η επιχείρηση κλείνει και προχωράει κανονικότατα η οικονομία. Όταν αυτό συμβαίνει όμως σε μια χώρα, όταν αναδιαρθρώνεις το χρέος μιας χώρας και παρόλα αυτά δεν μπορεί η χώρα να παράγει επενδύσεις και κατανάλωση, αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορεί να την κλείσει την οικονομία της χώρας. Δεν είναι επιχείρηση μια χώρα την οποία μπορείς αύριο να πεις ότι σταματάω stop loss και κάνω κάτι άλλο. Μάλιστα. Θα ήθελα να δώσω και τον λόγο στον κύριο Λαγομιτζή και να του πω αν εκείνος κρίνει ότι συνδυάζεται, όπως είπε και ο κύριος Κίτσιος, ο προϋπολογισμός, η Ρωσία και η ρευστότητα. Πείτε μου. Κίτσος, με συγχωρείτε. Ευχαριστώ. Με τη ρευστότητα. Σίγουρα συμβαίνει κάτι τέτοιο. Αλλά για να επανέλθουμε λίγο και στο αρχικό μας θέμα, σε αυτό δηλαδή που συζητάμε, στην συζήτηση του κυρίου Τσίπρα που θα έχει με τον πρόεδρο Πούτιν και στην επικείμενη συνάντηση του κυρίου Βαρουφάκη με την κυρία Λαγκάρτ, θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε το εξής, προσπαθώντας να συνδυάσω τα λεχθέντα από τους δύο προλαλήσαντες. Είχαμε πει και σε προηγούμενο δελτίο σας ότι το ευρώ πρέπει επιτέλους να μάθουμε να το παράγουμε. Μέχρι τώρα το δανειζόμασταν και το καταναλώναμε. Θεωρώ λοιπόν ότι όλες αυτές οι συζητήσεις έχουν μια πολύ μεγάλη γεωπολιτική σημασία. Εντάξει, και φαντάζομαι ότι ο κύριος Φίλης θα συμφωνήσει σε αυτό. Και σίγουρα το κομμάτι αυτό το οποίο αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση προσπαθεί να παίξει εισαγωγικά είναι η γεωπολιτική στρατηγική. Γιατί υπάρχει μια κρίση σχέσης της Ρωσίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση και η Ελλάδα ενδεχομένως ως ένα κράτος φίλιο προς τη Ρωσία διαχρονικά προσπαθεί να εκμεταλλευτεί αυτές τις συγκυρίες ώστε να πάρει κάποιο αποτέλεσμα θετικό. Σίγουρα δεν νομίζω θα αρκεστούμε στα ροδάκινα στην προσεχή συνάντηση. Σίγουρα δεν θα αρκεστούμε ακόμα και στα ενεργειακά. Ήδη υπήρχε από ό,τι ξέρω και μια ανακοίνωση χθεσινή από την πλευρά της Ρωσικής Ομοσπονδίας, η οποία περιγράφει εν πολύ στο πλαίσιο των συζητήσεων και λέει ότι θα τεθεί ενδεχομένως και το ζήτημα το καθαρά οικονομικό της Ελλάδος, το πρόβλημα που αντιμετωπίζει. Την ίδια στιγμή ο κ. Βαρουφάκης μιλάει με τη Λαγκάρτ. Επομένως, όπως είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, αυτή την εβδομάδα θα ξεκινήσει η διαπραγμάτευση. Ας δούμε και τα ρωσικά δελτία ειδήσεων, τα οποία το τι λένε, ότι σηκώσαμε ανάστημα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δύο επισκέψεις του Αλέξη Τσίπρα. Ότι είναι επικοινωνιακό. Σίγουρα είναι επικοινωνιακό και είναι και ενδεχομένως και μια εσωτερική κατανάλωση. Γιατί μην ξεχνάμε και ότι η Ρωσική Ομοσπονδία αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή κάποια προβλήματα, σοβαρά, όχι κάποια, σοβαρά προβλήματα. Το ρούβλι έχει υποτιμηθεί ραγδαίο και θα το επιβεβαιώσει ενδεχομένως και ο οικονομολόγος μας αυτό. Σε αυτή λοιπόν τη διαδικασία που βρισκόμαστε, θεωρώ ότι είναι σίγουρα μια χρήσιμη συζήτηση. Σαφώς πρέπει να αντιπαρέλθουμε τις απόψεις του κ. Σούλτς, ο οποίος σπέβδει να προειδοποιήσει τον Έλληνα Πρωθυπουργό για το τι θα υποθεί και τι δεν θα υποθεί. Θεωρώ ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός εκφράζει την Ευρωπαϊκή Ένωση, τουλάχιστον σε επίπεδο νοοτροπίας, δηλαδή ότι πρέπει να είμαστε ένας συνεργατικός οργανισμός και ότι πρέπει να συζητάμε με όλους. Και εκτιμώ ότι η συζήτηση θα πάει καλά. Το σίγουρο πάντως είναι ότι η εβδομάδα των παθών που ξεκινάει για τον Ορθόδοξο Χριστιανισμό ξεκινάει και για την Ελλάδα πλέον επίσημα με τη διαπραγμάτευση που θα υπάρξει στο Euroworking μεθαύριο και παραμεθαύριο. Και 24 στο Eurogroup. Και 24 στο Eurogroup. Επομένως δεν θα διαρκέσει μόνο μια εβδομάδα, θα διαρκέσει παραπάνω. Χρειάζεται υπομονή, χρειάζεται ψυχραιμία και το κυριότερο, θα πρέπει επιτέλους κάποια στιγμή να ανοίξει και το θέμα της πραγματικής οικονομίας.
Και φαντάζομαι ότι σε επόμενο στάδιο θα μπορούσαμε να το σχολιάσουμε και αυτό. Και βέβαια θα το σχολιάσουμε, γιατί θέλω να δούμε μια ευχάριστη έκπληξη, τουλάχιστον που περίμενε την κυβέρνηση τώρα τον Μάρτιο, καθώς υπήρχε ένας στόχος για τα έσοδα, περίπου 11,9 δισεκατομμύρια για το πρώτο τρίμηνο μιλάμε, και φαίνεται ότι αυτός ο στόχος επιτυγχάνεται. Τα αποτελέσματα, τα επίσημα αποτελέσματα θα βγουν αμέσως μετά το Πάσχα. Αλλά ότι επιτυγχάνεται ο στόχος είναι το πρώτο μήνυμα που παίρνει η κυβέρνηση από το Γενικό Λογιστήριο του κράτους. Το Μάρτιο τα έσοδα ξεπέρασαν κατά τουλάχιστον 900 εκατομμύρια ευρώ το στόχο. Κάτι που σημαίνει, εφόσον επιβεβαιωθεί από τα τελικά στοιχεία που αναμένεται να ανακοινωθούν μετά το Πάσχα, ότι η στέρηση ύψους 1 δισεκατομμυρίου ευρώ που παρατηρήθηκε κατά το πρώτο δίμηνο στο σκέλος των εσόδων, ουσιαστικά έχει καλυφθεί η έκτακτη ρύθμιση Εξπρές, η οποία απέφερε τουλάχιστον 147 εκατομμύρια ευρώ. Για τόσα έκανε λόγο η επίσημη ανακοίνωση του Υπουργείου Οικονομικών, ήταν ένας από τους λόγους υπέρβασης του στόχου. Ο δεύτερος λόγος ήταν η καταβολή ποσού άνω των 150 εκατομμυρίων ευρώ στο κονδύλι, όπου εγγράφονται τα έσοδα από αποκρατικοποιήσεις. Το ποσό ήταν προϋπολογισμένο να εισπραχθεί μέσα στο πρώτο δίμηνο. Ωστόσο, εμφανίζεται στα έσοδα του Μαρτίου με αποτέλεσμα να κλείνει η τρύπα. Ο τρίτος παράγοντας που βοήθησε στην υπέρβαση του στόχου είναι, σύμφωνα με πληροφορίες, το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Σύμφωνα με πληροφορίες, μόνο το Μάρτιο έφτασαν οι εισπράξεις περίπου τα 850 εκατομμύρια ευρώ, που αναμένονταν ποσά της τάξεως των 480 εκατομμυρίων. Τέλος, με μικρότερα ποσά, συνέβαλαν ο ΕΝΦΙΑ, γιατί υπήρξαν εισπράξεις από το Μάρτιο παρά τη λήξη της προθεσμίας, κυρίως από επιχειρήσεις, αλλά και τα έσοδα από τους φόρους στα πετρελαιοειδή, καθώς η παρατεταμένη κακοκαιρία οδήγησε σε σημαντικές καταναλώσεις πετρελαίου θέρμανσης και το Μάρτιο. Με αυτά τα δεδομένα, τα έσοδα φαίνεται να έχουν διαμορφωθεί πάνω από τα 4 δισεκατομμύρια ευρώ, έναντι στόχου 3,2 δισεκατομμυρίων ευρώ. Στα έσοδα του τακτικού προϋπολογισμού είναι κυρίως τα φορολογικά έσοδα, εξακολουθεί να υπάρχει στέρηση. Ωστόσο, στο Υπουργείο Οικονομικών υπάρχει αισιοδοξία ότι τον Απρίλιο το άνοιγμα θα κλείσει ακόμη περισσότερο, λόγω της ενεργοποίησης της ρύθμισης των 100 δόσεων και κυρίως της διαδικασίας της προκαταβολής φόρου, η οποία θα δώσει και πάλι κίνητρα στους φορολογουμένους να πληρώσουν μέρος ή το σύνολο των οφειλών τους, κερδίζοντας από τη διαγραφή προστίμων και προσαξίσεων. Και τώρα βέβαια το λόγο έχει ο κύριος Κίτσος. Δηλαδή, καλό δεν είναι αυτό το μήνυμα. Μα με την ρύθμιση Express. Μα τώρα που θα ανοίξει σιγά σιγά και η πλατφόρμα για τις 100 δόσεις. Αυτό δεν είναι ένα καλό μήνυμα τουλάχιστον? Να το δώσουμε λίγο και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σίγουρα είναι ένα πολύ θετικό μήνυμα. Παρ' όλα αυτά, εγώ θα επανέλθω στο προηγούμενο το οποίο είπα και θέλω να γίνει πολύ κατανοητό αυτό. Ότι οι φόροι δεν έρχονται από το πουθενά. Οι φόροι έρχονται από έσοδα. Δηλαδή, ας πάρουμε μια επιχείρηση, για να γίνω πιο κατανοητός. Η επιχείρηση, αν βγάζει συνέχεια ζημιές, μπορώ εγώ να τη φορολογώ? Όχι. Γιατί ακόμα και να τη φορολογήσω, δεν θα μπορέσω να εισπράξω έσοδα. Αυτό πρέπει να γίνει πάρα πολύ κατανοητό. Αυτό, αν συνεχίσει ακόμα και η σημερινή κυβέρνηση να στηρίζεται στο γεγονός ότι μπορεί να εισπράττει φόρους από ζημιές ουσιαστικά και Ελλήνων ιδιωτών, αλλά και επιχειρήσεων, αυτό δεν θα οδηγήσει κάπου. Μεσοπρόθεσμα, ναι, είναι μια πάρα πολύ καλή πολιτική, αλλά μεσοπρόθεσμα αυτό. Η ελληνική οικονομία, για να μπορέσει να παράξει φόρους, δηλαδή έσοδα στο ελληνικό κράτος, πρέπει να δημιουργήσει επενδύσεις και πρέπει να δημιουργήσει κατανάλωση. Επειδή αυτό όμως είναι μακριά ακόμα. Είναι πολύ μακριά τουλάχιστον. Δηλαδή η λέξη επένδυση και ανάπτυξη εκτιμώ ότι είναι απαγορευμένες. Από εκεί πέρα, με κατάργηση κάποιων φόρων, μπορεί να γίνει κάτι? Για πόσο ακόμα αυτό είναι που δεν... Ειλικρινά, θεωρώ ότι όποιος βγει αυτή τη στιγμή στην ελληνική αγορά, ακόμα και σε περιπτώσεις ανθρώπων που έχουν υψηλά πάγια, είτε ιδιώτες είτε επιχειρήσεις, θεωρώ ότι αν στο επίπεδο της ρευστότητας των λογαριασμών των καταθέσεων και των τζίρων, αν είναι επιχείρηση, θα δει ότι ουσιαστικά η ελληνική οικονομία δεν παράγει υπεραξία. Άρα κάποια στιγμή θα πρέπει να καταλάβουμε ότι αν δεν παράγουμε υπεραξία σαν οικονομία, δεν θα μπορούμε και να φορολογούμε. Δηλαδή τα έτοιμα κάποια στιγμή θα τελειώσουν. Τελείωσαν. Έχουν τελειώσει ήδη, ακριβώς. Μια τετριμένη φράση, αλλά είναι αυτό που λέμε ότι ξέρουμε τον πάτο.
Ξύνουμε τον πάτο ακριβώς. Αυτή τη στιγμή αυτή είναι η δική μου γνώμη. Θεωρώ ότι είναι αδιέξοδη. Τα χρήματα συγκεντρώνονται από την υγεία και από ασφαλιστικά ταμεία, από την περιφέρεια. Το κοινωνικό κράτος. Αυτό ακριβώς θεωρώ ότι είναι αδιέξοδη η πολιτική αυτή η οποία ασκείται σήμερα στην Ελλάδα. Δεν είναι λογικό να συντάσσεις ένα προϋπολογισμό στηριζόμενος μόνο στη μείωση του κόστους. Αυτό παγκοσμίως δεν έχει ξανασυμβεί. Εγώ θέλω να αναφέρω δύο περιπτώσεις. Η μία περίπτωση είναι λίγο παλιά και δεν τη δέχονται. Δεν τη δέχονται επειδή ίσως η ιστορική πραγματικότητα να είναι λίγο πιο μακρινή. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όταν στηρίχτηκε από τις ΗΠΑ η γερμανική οικονομία, στηρίχτηκε με τρεις τρόπους κυρίως. Ο ένας τρόπος ήταν ότι στηρίχτηκε μέσω του Marshall Plan, που όλοι ξέρουμε, ένα σχέδιο αναπτυξιακό για την γερμανική οικονομία. Ένας δεύτερος τρόπος με τον οποίο οι Αμερικάνοι στήριξαν τη γερμανική οικονομία ήταν ότι στήριξαν το μάρκο, το νόμισμά της δηλαδή, το τότε νόμισμά της. Άρα στήριξαν και την εσωτερική της κατανάλωση. Εδώ μιλάμε για την ενεργή ζήτηση, στην οποία πρώτος αναφέρθηκε ο Κέινς. Και το τρίτο, το οποίο πολύ σημαντικό σοκ στη γερμανική οικονομία, ήταν ότι η αμερικάνικη οικονομία από παραγωγός έγινε καταναλωτής των γερμανικών προϊόντων. Αυτό, ας πούμε, ότι είναι μια μακρινή ιστορική πραγματικότητα, το ξεπερνάμε. Εμείς δεν παράγουμε κάτι όμως, ποιος θα... Θα έρθω και πιο πρόσφατα όμως, στην Ένωση της Ανατολικής με τη Δυτική Γερμανία. Πάλι στην περίπτωση αυτή, η Ένωση αυτή υποστηρίχτηκε από ένα μεγάλο ποσό, θεωρώ ότι πρέπει να είναι πάνω από 1-3. Πάνω από 1-3. Πάνω από 1-3, έτσι, ναι. Το οποίο ποσό το χρηματοδοτήθηκε μέσω των ευρωπαϊκών χωρών. Επίσης, οι ευρωπαϊκές χώρες δεν χρηματοδότησαν μόνο τη γερμανική οικονομία, στήριξαν το νόμισμα της γερμανικής οικονομίας και επίσης γίνανε και καταναλωτές των προϊόντων της γερμανικής οικονομίας. Ναι. Και έρχομαι και στο τελευταίο παράδειγμα, και θα κλείσω εκεί. Το τελευταίο παράδειγμα έχει να κάνει με την αμερικάνικη οικονομία. Η αμερικάνικη οικονομία, είδατε ότι το 2008, όταν πήγε να γυρίσει σε κρίση, αποφάσισαν άμεσα, γιατί οι άνθρωποι το ξέρουν το παιχνίδι, και ρίξανε χρήμα, πληθώρισαν την αγορά τους. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω, κύριε Καπερνάρο, πώς αυτή τη στιγμή περιμένουν παγκοσμίως, ενώ στις τρεις διαφορετικές περιπτώσεις που σας ανέφερα, αποφασίστηκε μια τελείως διαφορετική πολιτική, με την Ελλάδα πάνε να κάνουν κάτι αντίθετο. Κάτι το οποίο εγώ, σαν οικονομολόγος, το έχω δει, έχει συμβεί. Να προσθέσω μόνο για να δώσω και το λόγο στον κύριο Λαγομιτζή, ότι η Αμερική τουλάχιστον έχει το δικό της χρήμα. Έκοψε χρήμα με αποτέλεσμα να υποτιμηθεί. Οπότε εκεί που μια χώρα ήθελε να αγοράσει ένα προϊόν, από την Αμερική θα το παίρνε με πολύ λιγότερα χρήματα και περισσότερα προϊόντα, ενώ από την Ευρώπη με το σκληρό νόμισμα ουσιαστικά θα το ακριβοπλήρωνε. Κύριε Λαγομιτζή. Όχι, η σεπήρωση των όσων λέει ο κύριος Κίτσος, αυτό το οποίο θα πω και θα ισχυριστώ είναι ότι καταρχήν θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε δύο έννοιες. Άλλο ανάπτυξη, άλλο μεγένθηση. Από ό,τι καταλαβαίνω, ο κύριος Κίτσος αναφέρεται σε ζητήματα μεγένθησης της ελληνικής οικονομίας. Το ζητούμενο όμως στην Ελλάδα είναι κυρίως η ανάπτυξη, η οποία ανάπτυξη είχε προγραμματιστεί να είναι αυτή τη στιγμή γύρω στο 3,5% για το τρέχον έτος. Ήδη έχουμε μπει σε αρνητικό πρόσημο. Και την ίδια στιγμή που η κυβέρνηση αναφέρει ότι δεν θα λάβει υφεσιακά μέτρα αναφερόμενη στη μείωση των μισθών και των συντάξεων. Ασφαλιστικό εργασιακό. Ακριβώς. Λοιπόν, την ίδια στιγμή όμως τα υφεσιακά μέτρα είναι παρόντα όταν υπάρχει έλλειψη ρευστότητας στην αγορά. Γιατί καλώς ή κακώς, θα το επιβεβαιώσει και ο κ. Κίτσος, φαντάζομαι αυτό, για να μπορέσει να χρηματοδοτηθεί μια επιχείρηση, να ξεκινήσει τα πρώτα της βήματα, θα πρέπει από κάπου να αντλήσει κεφάλαια. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν κεφάλαια από πουθενά. Ναι, αλλά για να ξεκινήσει μια επιχείρηση θέλει 150 χαρτιά, θέλει 2 χρόνια για να βάλει το κλειδί. Ναι. Εντάξει. Μην πούμε τώρα και τα γρηγορώσουμε και όλα αυτά. Αυτή είναι η διαφορά, ακριβώς αυτή είναι η διαφορά της ελληνικής οικονομίας, της ελληνικής γραφειοκρατικής οικονομίας, σε σχέση για παράδειγμα με τις αγγλοσαξονικές χώρες, όπου μπορούμε να ανοίξουμε μια επιχείρηση εμείς εδώ ως Έλληνες στην Αγγλία μέσω διαδικτύου με την κατάθεση ενός ποσού σε μια τράπεζα και βάλαμε τα στοιχεία της ταυτότητάς μας. Εδώ στην Ελλάδα δυστυχώς, ενώ είχαν γίνει προσπάθειες για τη μείωση της γραφειοκρατίας, για μια ΕΠΕ, αυτή τη στιγμή χρειάζονται γύρω στα 32 χαρτιά, αν θυμάμαι καλά. Επομένως, το ζήτημα είναι λοιπόν ότι παραμένει η Ελλάδα ένα ιδιότυπο κομμουνιστικό καθεστώς, κατά την άποψή μου, και το λέω ξεκάθαρα. Δεν δίνει το δικαίωμα, το συνταγματικά κατοχυρωμένο δικαίωμα
στους πολίτες να ανεπτύξουν ελεύθερα την οικονομική και εν γέννη υπόλοιπη προσωπικότητά τους. Και αυτό είναι ένας βασικός παράγοντας που δεν δυνατούμε να αξιοποιήσουμε τις δεξιότητες των Ελλήνων. Γιατί οι Έλληνες έχουμε δεξιότητες, έχουμε ικανότητες. Δεν είναι τυχαίο ότι όσοι Έλληνες πάνε στο εξωτερικό διαπρέπουν είτε σε υψηλά διοικητικά πόστα είτε ως επιχειρηματίες. Εδώ στην Ελλάδα δυστυχώς υπάρχει ένας καταλαγιασμός, δηλαδή ένα πνίξιμο της επιχειρηματικότητας, η οποία προκύπτει από διάφορους λόγους. Δεν είναι τώρα της παρούσας να τους αναλύσουμε, γιατί και ο χρόνος είναι λίγος. Το σίγουρο πάντως είναι, και αυτό το οποίο πρέπει να σημειώσουμε, είναι ότι αναφερόμαστε σε αυτό που είπε πάλι ο κ. Κίτσος, ότι τα εισπρακτικά στην ουσία μέτρα που εφαρμόζει η κυβέρνηση προσπαθώντας να κλείσει κεφάλαια μέσω 100 δόσεων κτλ. Δεν έχουν μεσοπρόθεσμο στόχο, έχουν βραχυπρόθεσμο. Λοιπόν, γιατί με αυτά τα λεφτά αυτή τη στιγμή θα πληρωθεί η δόση στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο μεθαύριο. Ακριβώς γιατί υπήρξαν αυτή η διευκόλυνση και σπεύσαν αρκετοί πολίτες να πάνε να πληρώσουν. Το ζήτημα είναι ότι ποντάρει προφανώς η κυβέρνηση σε ένα υψηλό ποσοστό παραοικονομίας που υπάρχει στην Ελλάδα. Και εξ αυτών λοιπόν των θεμάτων προσδοκάω ότι θα ανοίξουν τα σεντούκια και κάποιοι θα πάνε να πληρώσουν, οι οποίοι τα κρατούσαν, ας πούμε, στην άκρη για αρκετό καιρό. Αυτό σίγουρα δεν μπορεί να έχει μεσοπρόθεσμη ανταπόκριση και πόσο μάλλον μακροπρόθεσμη. Η λύση είναι η ανάπτυξη και φαντάζομαι και είναι αναγκαίο επιτέλους να στραφούμε προς αυτές τις πολιτικές, τις αναπτυξιακές πολιτικές. Πρώτον, επειδή μιλήσατε για τους Αγγλοσάξονες, να ξέρετε ότι μαζί με τη σύνταξη του κειμένου στη Βουλγαρία θέλεις περίπου 3 λεπτά και μέσω φαξ μπορείς να στείλεις στο Υπουργείο που σε ενδιαφέρει βάσει της επιχείρησης και να βγάλεις. Και κατά δεύτερον, πλην της γραφειοκρατίας, θα συμφωνήσετε μαζί μου, είναι ότι έχεις 35% φόρους. Κύριε Καπερναράκο, μπορώ να συμπληρώσω κάτι? Αμέσως, κύριε φίλε, θα σας δώσω το λόγο. Ευχαριστώ. Δηλαδή, αν στην ταμιακή μηχανή υπάρχουν 100 ευρώ, αμέσως το κράτος στις περισσότερες επιχειρήσεις, τώρα έτσι όπως φτάσαμε, είναι 48 με 52 δικά του. Κύριε Καπερναράκο, θα ήθελα και εγώ να πω κάτι. Ναι, αμέσως μετά. Παίρνοντας ως έναυσμα τις πολύ σωστές επισημάνσεις του κυρίου Κίτσου, θα ήθελα και εγώ να πω, ειδικά για τη Γερμανία, θα ήθελα να πω το εξής. Αυτό που συνέβη και στις αρχές δεκαετίας του 50 με τη Γερμανία, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε λίγο γιατί δεν συμβαίνει σε εμάς ή γιατί μπορεί να συμβεί, είναι το εξής, ότι πλην όλων αυτών των τριών που είπε ο κύριος Κίτσος, υπήρχε βέβαια και η συνθήκη του Λονδίνου, όπου έγινε στην ουσία ολόκληρη αναδιάρθρωση, κούρεμα του χρέους της, των πολεμικών αποζημιώσεων κτλ. Αυτό γιατί συνέβη και κατά την άποψή μου? Αυτό συνέβη διότι τότε ξεκίναγε ο ψυχρός πόλεμος και θέλανε τους Γερμανούς να λειτουργήσουν, όπως καταλαβαίνετε, στο σύνορο με τους Σοβιετικούς και με το κομμουνιστικό, το Ανατολικό μπλοκ. Οπότε έπαιξε ο γεωπολιτικός παράγων πάρα πολύ. Σας υπενθυμίζω ότι δεν είναι τυχαίο ότι στην ίδια περίπου περίοδο επανεξοπλίστηκε και δημιουργήθηκε η Wehrmacht ξανά και το Kriegsmarine, εν πάση περιπτώσει το ναυτικό και αεροπορία των Γερμανών. Βέβαια. Κάτι το αντίστοιχο έγινε ακριβώς και με την Ιαπωνία, από την άλλη πλευρά. Δηλαδή, σε λιγότερο από 10 χρόνια μετά τη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, την κονιορτιοποίηση της Δρέστης και τη ρήψη των ατομικών βομβών στη Χιροσίμα και στο Ναγκασάκι, οι καλύτεροι σύμμαχοι της Δύσης κατά των Ανατολικών γίνανε οι πρώην εχθροί. Η Ιαπωνία από τη μία πλευρά και η Γερμανία. Άρα, μία απάντηση και για ποιο λόγο δεν συμβαίνει το ίδιο με την Ελλάδα είναι γιατί δεν έχουμε, επιτρέψτε μου να πω, πουλήσει σωστά τον εαυτό μας και την γεωπολιτική μας σημασία και βάρος που έχουμε στην περιοχή. Βέβαια, αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι αυτό αλλάζει, όχι μόνο γιατί ίσως έχει αλλάξει και η στρατηγική της νέας ελληνικής κυβέρνησης, αλλά βέβαια και τα γεγονότα στη γύρω περιοχή, όπως αντιλαμβάνεστε, συμβαίνει. Οπότε είναι μια χρυσή ευκαιρία να προσπαθήσουμε και εμείς να κάνουμε κάτι αντίστοιχο το οποίο έγινε στη Γερμανία. Βέβαια, οι Γερμανοί δεν το κάναν μόνοι τους, αυτό προσπαθώ να πω. Πάρα πολλοί Αγγλοσάξονες βάλανε το χεράκι τους. Καλώς το κάνανε, εν πάση περιπτώσει, και περιμένουμε κι εμείς να δούμε κάτι το σχετικά αντίστοιχο για το συγκεκριμένο θέμα. Και το δεύτερο που θα ήθελα να πω, σημαντικό και κλείνω, είναι ότι αυτό που είπε το κόστος της Ένωσης Ανατολικής και Δυτικής Γερμανίας, πολλοί λένε ότι το ίδιο πράγμα κάνει η Μέρκελ τώρα με τον νότο της Ευρώπης και τον βορρά της Ευρώπης. Η μικρή λεπτομέρεια είναι ότι τότε Ανατολική και Δυτική Γερμανία υπήρχαν Γερμανοί μεταξύ τους. Οπότε ας το πούμε ότι μπορούσαν και θέλανε να ενωθούν. Όταν το ίδιο πας να κάνεις με οικονομικούς όρους σε Έλληνα με Γερμανό ή σε Ολλανδό με Ισπανό, νομίζω ότι το αποτέλεσμα δεν θα είναι το ίδιο. Και το τελευταίο πράγμα που πρέπει να πούμε είναι ότι αυτή ακριβώς η πολιτική της Γερμανίας κατά τη διάρκεια της Ένωσης Ανατολικής και Δυτικής Γερμανίας έθεσε
σε αμφισβήτηση την ύπαρξη του ευρώ. Διότι τότε ήταν η συνθήκη του Μάστριχτ και θα σας υπενθυμίσω ότι υπήρχε πολύ μεγάλη κρίση στη συγκεκριμένη περίοδο και υπήρχε πολύ μεγάλο ερωτηματικό για το κατά πόσο το κοινό νόμισμα θα μπορέσει να λειτουργήσει. Κύριε Κίτσο. Συμφωνώ με τον κύριο Λαγουμιτζή ως προς τις παθογένειες της ελληνικής οικονομίας. Είναι κάτι αδιαμφισβήτητο αυτό. Κανείς δεν το αμφισβητεί, πιστεύω, στην Ελλάδα. Αλλά θέλω να πω ότι το μπαλάκι το πετάμε συνέχεια στο ελληνικό δημόσιο και στις παθογένειες της ελληνικής οικονομίας. Αυτού του τύπου οι γραφειοκρατίες θεωρώ ότι υπάρχουν, όχι σε τέτοιο βαθμό βέβαια, σε καμία περίπτωση, και σε υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης. Και στη Γερμανία και στη Μεγάλη Βρετανία ακόμα. Πρόσφατα προσπαθήσαμε να ξεκινήσουμε με κάτι συνεργάτες μια επιχείρηση στο εξωτερικό, όχι εγώ, για λογαριασμό συνεργατών, και η διαδικασία πήρε, μπορώ να σας πω, 2 μήνες. Άρα τι θέλω να πω, ότι υπάρχουν παθογένειες, αλλά μην τις δαιμονοποιούμε τις παθογένειες. Αυτό πήγα να πω εγώ. 2,5 μήνες είναι καλά. 2,5 χρόνια στην Κρήτη, γνωρίζουμε όλοι, και είχαν πέσει από τοπική αυτοδιοίκηση μέχρι περιβαλλοντολόγοι. Συμφωνώ απόλυτα. Και φύγανε. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό. Το επόμενο κομμάτι το οποίο θα ήθελα να θίξω όμως είναι και. Εδώ μέσω ΕΣΠΑ κάνει 7 και 8 μήνες να έρθουν να εγκριθεί. Συμφωνώ απόλυτα, αλλά και αυτό πάλι έχει να κάνει με τη ρευστότητα. Δεν έχει να κάνει τόσο με τις διαδικασίες, όσο με τη ρευστότητα της ελληνικής οικονομίας και της ελληνικής κυβέρνησης. Θα ήθελα να πω και κάτι άλλο όμως. Θα ήθελα να θίξω και τα χαρακτηριστικά των ελληνικών επιχειρήσεων. Γιατί συμφωνώ, είναι κάτι άσχημο το ελληνικό δημόσιο, θα πρέπει να αλλάξει, θα πρέπει να μεταρρυθμιστεί. Πολύ γρήγορα μόνο για να προχωρήσουμε. Ναι. Οι ελληνικές επιχειρήσεις, οι μεγάλες ελληνικές επιχειρήσεις, όλοι γνωρίζουμε ότι κυρίως λειτουργούν μέσα από κομματικές γνωριμίες. Αυτό πρέπει να πάψει. Είναι κρατικοδίαιτες. Κρατικοδίαιτες. Αυτό πρέπει να πάψει. Το λέμε ξεκάθαρα. Οι μικρομεσαίες ελληνικές επιχειρήσεις έχουν μια τελείως διαφορετική δομή από αυτές οι οποίες βρίσκουμε στη δυτική κυρίως Ευρώπη. Δηλαδή, στηρίζονται καθαρά στην οικογένεια. Είναι καθαρά οικογενειοκεντρικός ο τρόπος με τον οποίο αναπτύσσεται μια μικρομεσαία ελληνική επιχείρηση. Στηρίζεται και στα πρώτα της στάδια στην οικογένεια, αλλά και στην εξέλιξή της. Οι οποίες βέβαια εξαφανίστηκαν. Οι οποίες όμως τι κάνουν? Δεν παράγουν, δεν είναι εξωστρεφείς, δεν παράγουν κάποια υπεραξία και επίσης δεν έχουν τη δυνατότητα της καινοτομίας. Άρα, τι θέλω να πω? Ναι, υπάρχει το μεγάλο πρόβλημα του ελληνικού δημοσίου. Μην το δαιμονοποιούμε όμως αυτό. Υπάρχουν πολλά άλλα προβλήματα αυτή τη στιγμή τα οποία πρέπει να δείξουμε στην ελληνική οικονομία και δεν ασχολείται κανένας με αυτά τα προβλήματα. Τα οποία τα θεωρώ, να σας πω, τη δεδομένη στιγμή, οι οποίοι όλοι ζητάμε ανάπτυξη, τα θεωρώ πολύ πιο ουσιώδη από τα προβλήματα του ελληνικού δημοσίου. Θα τα δούμε λιγάκι, γιατί πρέπει να προχωρήσουμε και στα υπόλοιπα θέματα. Απάντηση στις καταγγελίες εφημερίδας. Πρώτο θέμα για την διακρατική συμφωνία Ελλάδος-ΗΠΑ. Είναι αυτά τα αεροσκάφη, αφορά τα αεροσκάφη του πολεμικού ναυτικού. Έδωσε το Υπουργείο Εθνικής Αμήνης, καταγγέλει τη συμφωνία για αυτά τα αεροσκάφη, σύμφωνα πάντα με την εφημερίδα Πρώτο Θέμα, και κάνει λόγο για το πρώτο μεγάλο εξοπλιστικό πάντως πρόγραμμα μετά από 10 χρόνια που έκανε ευνηδιαστικά η κυβέρνηση Τσίπρα. Το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας λέει πως η λύση της αναβάθμισης κρίνεται συμφερότερη από την προμήθεια νέων αεροσκαφών. Βέβαια, να μην ξεχνάμε ότι στο παιχνίδι της αντιπαράθεσης θα έμπαινε και η αντιπολίτευση. Απάντηση σε δημοσίευμα της εφημερίδας Πρώτο Θέμα έδωσε το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Στο δημοσίευμά της η εφημερίδα έκανε λόγο για το πρώτο μεγάλο εξοπλιστικό πρόγραμμα έπειτα από σχεδόν 10 χρόνια, στο οποίο αποφάσισε να προχωρήσει ευνηδίως η κυβέρνηση του Αλέξη Τσίπρα, δίνοντας με απευθείας ανάθεση και διακρατική συμφωνία στις ΗΠΑ τον εξυγχρονισμό 5 παλαιών αεροσκαφών ναυτικής συνεργασίας εκτιμόμενου προϋπολογισμού $500 εκατομμυρίων. Σύμφωνα με την εφημερίδα, το πρόγραμμα, που θα διαρκέσει 7 χρόνια, αφορά τον εξυγχρονισμό, τη συντήρηση και εν συνέχεια την υποστήριξη 5 εκ των 6 αεροσκαφών τύπου P-3B Orion, τα οποία αποκτήθηκαν δωρεάν από τη ΣΥΠΑ την περίοδο 91-92 και είναι σήμερα ηλικίας 35 ετών, σε μια προσπάθεια να επιμικρυνθεί ο χρόνος ζωής τους για ακόμη 15.000 ώρες πτήσεων, ενώ δίνεται προκαταβολή $45 εκατομμυρίων για να τα παραλάβουμε σταδιακά σε 7,5 χρόνια. Από την πλευρά του, το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας υποστηρίζει πως η συμφωνία για την αναβάθμιση των αεροσκαφών ναυτικής συνεργασίας P3 είναι διακρατική μέσω FMS. Απαράβατος όρος της ελληνικής πλευράς
ήταν οι εργασίες να γίνουν στην Ελλάδα από ελληνική βιομηχανία. Τα συγκεκριμένα αεροσκάφη χρησιμοποιούν πολλές χώρες, ανάμεσα στις οποίες είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, η Γερμανία, ο Καναδάς, η Ιαπωνία, η Νορβηγία, η Νότια Κορέα, η Αυστραλία, η Νέα Ζηλανδία, η Βραζιλία. Όλες αυτές οι χώρες τα αναβαθμίζουν και τα διατηρούν στη δύναμή τους. Το Γενικό Επιτελείο Ναυτικού είχε εισηγηθεί να γίνει η επισκευή μέσω FMS και πέρασε κησαία από την προηγούμενη κυβέρνηση τον Αύγουστο του 2014. Στη συνέχεια η ίδια συμφωνία προσυπεγράφει και πέρασε κησαία με τους ίδιους όρους και τη χρηματοδότηση από τη σημερινή κυβέρνηση στις 15 Μαρτίου 2015, που ήταν η καταληκτική ημερομηνία. Πηγές του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας υποστηρίζουν ακόμα πως η λύση της αναβάθμισης κρίνεται συμφερότερη από την προμήθεια νέων αεροσκαφών για πολλούς λόγους, αφού ο χρόνος ζωής των αεροσκαφών παρατείνεται για τουλάχιστον 20 χρόνια. Διαθέτουμε ήδη ανταλλακτικά για το συγκεκριμένο τύπο αεροσκάφους, εκπαιδευμένο προσωπικό και οργανωμένη μονάδα υποστήριξης, ενώ καταλήγουν λέγοντας πως είχε προταθεί η προμήθεια παροπλισμένων αεροσκαφών του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού, τα οποία όμως χρειάζονται τις ίδιες εργασίες αναβάθμισης με μεγαλύτερο κόστος, ώστε να είναι διαθέσιμα, ενώ όλες οι εργασίες θα γίνονταν στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και όχι στην Ελλάδα. Σε ό,τι αφορά την αντιπολίτευση, από τη Νέα Δημοκρατία, ο Κώστας Τασούλας δήλωσε πως η κυβέρνηση, την ώρα που η οικονομία βρίσκεται στον αέρα, επιλέγει να δώσει άμεσα χρήματα για εξοπλιστικά προγράμματα που δεν είναι απόλυτης προτεραιότητας, ενώ από το Πασόκ ο Ανδρέας Λοβέρδος ζητά να εξηγήσει ο υπεύθυνος άμυνας του ΣΥΡΙΖΑ και τώρα αναπληρωτής υπουργός Ναυτιλίας και μέλος του ΚΙΣΕΑ Θοδωρής Δρίτσας πότε είχε δίκιο, όταν έκανε αντιπολιτευτικές καταγγελίες για τα θέματα αυτά ή τώρα που τα εγκρίνει. Κύριε Φίλη. Ναι, νομίζω ότι ζούμε στη χώρα της φεδράς πορτοκαλέας και θα σας πω πολύ απλά για ποιο λόγο. Τα αεροσκάφη αυτά είναι αεροσκάφη ναυτικής συνεργασίας και μόνο να λες ότι είναι το πρώτο μεγάλο εξοπλιστικό πρόγραμμα μετά από 10 χρόνια θα πρέπει να κλαίμε. Όταν βρισκόμαστε σε μια περιοχή στην οποία όλοι γύρω γείτονες αλλάζουν τα σύνορά τους, βιαίως. Δεύτερον, τα αεροσκάφη ναυτικής συνεργασίας δεν είναι μεγάλο εξοπλιστικό πρόγραμμα, είναι ένα αναγκαίο πρόγραμμα, το οποίο στην ουσία τι μας κάνει, αυτά τα αεροσκάφη μας βοηθάνε, είναι για περιπολία εν καιρό ειρήνης, εν πάση περιπτώσει να πούμε, για περιπολία σε μεγάλες θαλάσσιες περιοχές. Βλέπε δυνητική αποκλειστική οικονομική ζώνη Ελλάδας και Κύπρου. 6 χρόνια βρίσκονταν σε ακινησία λόγω έλλειψης, όπως καταλαβαίνετε, της απαραίτητης συντήρησης και το πέρας του ορίου ζωής τους. Έπρεπε λοιπόν να κάνουμε κάτι. Γιατί? Πολύ απλά αυτά τα αεροσκάφη, επειδή η φύση απεχθάνεται το κενό, αν τα αεροσκάφη τα ελληνικά δεν βρίσκονται στην Ανατολική Μεσόγειο, θα βρίσκονται τα τουρκικά. Και σας μιλάω με τα λόγου γνώσεως, δεν υπήρχε περίπτωση. Οι ελληνικές ενόπλες δυνάμεις τα τελευταία 5 χρόνια κάνουν πατέντες μεγάλες για να μπορεί να δίνουμε το παρόν στην περιοχή. Αυτό λοιπόν που έγινε είναι μια φυσική συνέπεια μιας άμεσης ανάγκης, όχι πολεμικής αυτή τη στιγμή για την ώρα. Βέβαια, φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, χρησιμοποιείται και για αντιποβρυχιακό πόλεμο κτλ. Τώρα δεν είναι ανάγκη να τα αναπτύξουμε όλα αυτά. Αλλά είναι μια ανάγκη που έχει η χώρα μας επίδειξη σημαίας σε περιοχές, το οποίο είναι άπτονται των ζωτικών συμφερόντων, κυριαρχικών συμφερόντων της χώρας μας. Δυνητικά είναι περιοχές στις οποίες θα μπορούμε να κάνουμε έρευνα για υδρογονάνθρακες, οπότε νομίζω ότι πολύ φασαρία για το τίποτα αυτή. Αυτή η υπογραφή συνέφερε από την εμπειρία σας, δηλαδή η αναβάθμιση από την αγορά. Οπωσδήποτε ένα καινούργιο οπλικό σύστημα είναι πάντα καλύτερο από ένα παλαιότερο. Αλλά αυτή τη στιγμή, με βάση την οικονομική δυσχέρεια που βρίσκεται η χώρα μας, θεωρώ ότι είναι η βέλτιστη επιλογή για να έρθουν γρήγορα όσο το δυνατόν πιο οικονομικά. Γιατί βέβαια μισό δισεκατομμύριο είναι πολλά λεφτά, αλλά όπως καταλαβαίνετε μιλάμε για εξοπλιστικά, για όπλα. Δεν μιλάμε ότι πήγαμε στο σούπερ μάρκετ να αγοράσουμε γάλατα. Πήγαμε στο σούπερ μάρκετ να αγοράσουμε σύγχρονα οπλικά συστήματα, τα οποία θα βοηθήσουν την εθνική άμυνα της χώρας μας. Η ισχύς μιας χώρας δεν είναι οικονομική μόνο, είναι ένας πυλώνας της ισχύως μιας χώρας η οικονομία. Ο άλλος είναι οι ένοπλες δυνάμεις και είναι και η πολιτική. Είπατε, ψώνουν σημαία και μιλήσατε και για τη ΣΑΟΣ. Καταλάβαμε απόλυτα, κύριε Λαγομιτζή.
Όχι, δεν θέλω να σχολιάσω κάτι συγκεκριμένο επί του θέματος αυτού. Ο κ. Φίλης άλλωστε το κάλυψε το ζήτημα ως πλέον η Δήμων. Το μόνο που θέλω να πω είναι ότι διαπιστώνω με ένα λογικό κενό, θα το έλεγα. Ότι μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, υποτίθεται, για να γίνουν τα σύνορά μας, τα σύνορα της Ευρώπης, και την ίδια στιγμή συνεχίζουμε να τρέχουμε εξοπλιστικά προγράμματα σε μια περίοδο που ο κόσμος πένεται. Υπενθυμίζω τα 500 εκατομμύρια τα οποία δίνονται για την αναβάθμιση των πεπαλαιωμένων αυτών αεροπλάνων. 33 έτη, αν θυμάμαι καλά, είχαν ζωή και θα έχουν άλλα 10 χρόνια ζωή με τα χρήματα αυτά που θα δοθούν. 500 εκατομμύρια ήταν το κοινωνικό μέρισμα που είχε δώσει ο πρώην Πρωθυπουργός κ. Σαμαράς. Και σε 350 εκατομμύρια έχει σκαλώσει ο κ. Παπανδρέου με τις συντάξεις και τις έκοψε οριζοντίως. Ακριβώς. 220 εκατομμύρια έχει δώσει τόσο ο ΣΥΡΙΖΑ. Επομένως, αντιλαμβανόμαστε, η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Έπεσαν τα εκατομμύρια στο τραπέζι. Ακριβώς. Είναι ένα θέμα αυτό το οποίο πρέπει να το λάβουμε υπόψη. Επιτρέψτε να πω κάτι. Μια οικονομική καταστροφή, εν πάση περιπτώσει, μπορούμε να ανακάμψουμε μέσα σε 10 χρόνια και λιγότερο. Από μια γεωπολιτική καταστροφή θα πάρει αιώνες, γενναίες μάλλον, αν όχι αιώνες, εάν ποτέ ανακάμψουμε. Ναι, αλλά δεν είμαστε μόνοι μας όμως. Αυτό, ακριβώς, εάν εννοείτε αυτό που είπατε για την Ευρωπαϊκή Ένωση, ναι, προσυπογράφω μαζί σας για το συγκεκριμένο θέμα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δυστυχώς δεν είναι ένωση και σίγουρα δεν είναι τόσο ευρωπαϊκή όσο λέγεται. Είναι πρώτα γερμανική και ύστερα όποτε το θυμόμαστε ευρωπαϊκή, είναι πρώτα γαλλική και όποτε το θυμόμαστε ευρωπαϊκή. Και εμείς λοιπόν πρώτα θα πρέπει να είμαστε Έλληνες και όχι όταν το θυμόμαστε. Όταν τι εννοείται, να μην κλείνουμε τις δικές μας βιομηχανίες για να αγοράζουμε από τη Γερμανία? Θα σας πω κάτι. Είναι πολύ μεγάλη συζήτηση για την ελληνική αμυντική βιομηχανία. Εγώ αυτό που μπορώ να πω είναι, θα σας δώσω το πολύ απλό παράδειγμα, είναι ότι από τότε που μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όχι από τότε που μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μάλλον η Ευρωπαϊκή Ένωση έτσι όπως λειτουργεί αυτή τη στιγμή, δεν μας επιτρέπει να λειτουργήσουμε την ναυπηγοεπισκευαστική μας ζώνη. Δεν θα σας πω για παραπέρα, μόνο την ναυπηγοεπισκευαστική μας ζώνη, με όλα τα προβλήματα που έχει. Βέβαια. Με όλα τα προβλήματα που έχει. Απλά θέλω να πω ότι είναι πολύ δύσκολο πλέον, αν δεν είσαι ανταγωνιστικός, όπως έχει πει και ο κύριος Κίτσος, πολύ σωστά, πρέπει να αποκτήσουμε ανταγωνιστικότητα, αλλά οι όροι οι οποίοι έχουν δημιουργηθεί αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ δύσκολοι για την Ελλάδα, ακριβώς επειδή βέβαια τα τελευταία 20 χρόνια δεν κάναμε και αυτά που έπρεπε να κάνουμε. Δηλαδή, μόνοι μας πριονίσαμε το κλαδί στο οποίο καθόμαστε, αλλά μας βοήθησαν και οι άλλοι, όπως καταλαβαίνετε. Δεν ήταν ότι ήταν. Άμα μας δώσαν το πριόνι, εμείς δεν έπρεπε να το κρατήσουμε όμως. Εντάξει. Και βέβαια ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πολύ μεγάλο ζήτημα. Δεν υπάρχει περίπτωση, κύριε Λαγουμιτζή, κάποιος Λιθουανός να έρθει να βοηθήσει την Ελλάδα σε κάποια δύσκολη περίσταση στην περιοχή μας. Όπως θεωρώ ότι είναι πολύ δύσκολο να πείσει στους Έλληνες να υπερασπιστούν τη Λιθουανία σε κάποια αντίστοιχη περίπτωση στη Βαλτική. Έχουμε στείλει δυνάμεις όμως. Συμμετέχουμε σε διεθνείς δυνάμεις. Συμμετέχουμε μέχρι να δούμε πόσο σκούρα θα γίνουν τα πράγματα, οπότε να τις αποσύρουμε. Μην ξεχνάμε ότι και παλιοί φίλοι μας, ίσως τώρα υπάρχει οικονομική έχθρα. Να θυμηθούμε τι έλεγε και ο κύριος Γιούγκερ όμως, που είχαμε πει και στο προηγούμενο δελτίο, εντάξει. Ναι, βέβαια. Βαρισίμαντες δηλώσεις. Κύριε Κίτσο. Κάποιοι μιλάνε και για τον Ευρωστρατό, τον οποίο. Αυτό λέω. Ακριβώς. Ναι. Και αυτό το είχαμε αναφέρει που είχε κάνει τη δήλωση. Ναι. Ευσεβής πόθος και πολύ ακριβώς πόθος. Πολύ ακριβώς πόθος, κύριε Κίτσο. Πολύ ακριβώς για τέτοια εποχή. Και επίσης, εγώ θα ήθελα να επισημάνω και κάτι άλλο πάνω σε αυτό τα οποία είπε ο κύριος Φίλης και ο κύριος Λαγουμιτζής. Θα σταθώ στο γάλα, που είπε ότι τα αεροπλάνα δεν είναι ότι πάω σε ένα σούπερ μάρκετ και αγοράζω γάλα. Εγώ, κύριε Φίλη, δεν ξέρω, αλλά σε μια discount market αγορά, ακόμα και το γάλα στο σούπερ μάρκετ, το οποίο θα έδινα στο παιδί μου, θα πρόσεχα πάρα πολύ τι θα αγόραζα. Και επίσης θέλω να πω και κάτι άλλο. Πριν από λίγους μήνες είδαμε ότι επειδή λόγω της έλλειψης συντήρησης των αεροσκαφών της ελληνικής αεροπορίας χάσαμε 2 πιλότους. Αν θυμάμαι καλά, έτσι δεν είναι? Εν πάση περιπτώσει, αυτό μπορεί να συμβεί. Όταν λέμε έλλειψη συντήρησης, εννοούμε οι πιλότοι μας δεν πετάνε με ελλειπή πτυτικά μέσα. Αυτά δεν πετάγανε λόγω έλλειψης συντήρησης, γιατί ακριβώς δεν θέλαμε να τεθεί υπό αμφισβήτηση, γιατί όπως καταλαβαίνετε δεν είναι 2 πιλότοι μέσα, είναι
πολυμελές το πλήρωμα, διότι έχει πίσω κονσόλες που τα λειτουργούν ραντάρ κτλ. Ακόμα πιο ευαίσθητο δηλαδή. Λοιπόν, είναι ένα πολύ ευαίσθητο σύστημα. Ακριβώς. Οι ελληνικές ενόπλες δυνάμεις δεν, όπως έχουν αποδείξει και τους ακόμα και τα χρόνια της κρίσης, είναι σε κορυφαίο επίπεδο, και αυτό φαίνεται και από τους πιλότους μας και από τις ασκήσεις που κάνουν και τα πρωτεία που λαμβάνουν, όπως και το ναυτικό μας σε διάφορες διεθνείς επιχειρήσεις όπως το κέρας της Αφρικής. Απλά αυτό που ήθελα να πω είναι, επειδή είπατε για το γάλα, κατά την ταπεινή μου άποψη είναι η βέλτιστη, αυτό που λέμε κόστους απόδοσης, απόφαση που μπορούμε να έχουμε. Δεν μπορούμε να την τρενάρουμε περισσότερο. Τα ζητήματα της Ανατολικής Μεσογείου είναι εδώ. Θα μείνουν μαζί μας για τα επόμενα χρόνια. Πρέπει οπωσδήποτε να έχουμε τα ελάχιστα δυνατά μέσα για να υποστηρίξουμε τα συμφέροντά μας, τα οποία είναι πολύ μακρύτερα της Κύπρου και της Κρήτης και της Ρόδου. Πάντως και το γάλα το πληρώνουμε πολύ ακριβώς. Ναι, και το γάλα το πληρώνουμε πολύ ακριβώς. Και μην ξεχνάμε και τι διεργασίες έγιναν και από τις προηγούμενες κυβερνήσεις, το τι θα συμβεί με το γάλα και κυρίως αυτή η έκθεση του ΟΣΑ. Κύριε Κίτσο, τελευταία κουβέντα από εσάς. Αυτό το οποίο θα ήθελα να πω είναι ότι τουλάχιστον σε επίπεδο διαπραγμάτευσης θεωρώ ότι η επιλογή είναι μια σωστή επιλογή. Τώρα, αν έχουν γίνει λάθη στο κομμάτι αυτό, σίγουρα έχουν γίνει και κάποια λάθη, δεν θέλω να καθίσουμε όμως. Θέλει πολύ μεγάλη... Αλυσίδα είναι. Σωστά, πολύ σωστά. Αλλά κάποιος έπρεπε να ξεκινήσει αυτό το κομμάτι της διαπραγμάτευσης. Θεωρώ ότι το επόμενο εξάμηνο θα κινηθεί στο ίδιο... έτσι όπως κινείται και σήμερα η ελληνική οικονομία, στα κόκκινα, ακριβώς, στα κόκκινα. Δεν πιστεύω ότι θα διακινδυνεύσει η μία ή η άλλη πλευρά έξοδο της Ελλάδας από το ευρώ. Και η οριστική λύση θεωρώ ότι θα δοθεί τον Ιούνιο. Ούτως ή άλλως, αν διαβάσει κανείς και τα λόγια του Υπουργού Οικονομικών, ο οποίος μιλάει για σπυροειδή λύση μέχρι τον Ιούνιο, αυτό ακριβώς καταλαβαίνει. Μάλιστα. Και ας κοιτάξουμε λιγάκι και τις δηλώσεις στον έξω, όπως λέγαμε για τον Τούσκ που είπε τον Απρίλιο και βάλε. Δηλαδή πολλές φορές για την εσωτερική κατανάλωση καλές είναι οι δηλώσεις, αλλά να κοιτάξουμε τι λένε και έξω. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω, τον κύριο Νίκο Λαγομιτζή, τον κύριο Γιάννη Κίτσο και τον κύριο Γιώργο Φίλη για την παρουσία του στο κεντρικό δελτίο. Και καλές γιορτές. Βέβαια και καλή Ανάσταση να έχουμε. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα, κυρίες και κύριοι, να αλλάξουμε θέμα εμείς, καθώς σοβαρά επεισόδια έγιναν χθες το βράδυ στο Πολυτεχνείο. Περίπου 20 αντιεξουσιαστές είχαν κλεφτοπόλεμο με τις αστυνομικές δυνάμεις. Πέταξαν πέτρες, μολότοφ, έσπασαν κάποιες στάσεις λεωφορείων και τρόλεϊ. Υπήρξαν και 2 συλλήψεις, ένας άντρας και μια